Αυτό είναι το drag της Voopoo και το πρόβλημα που έχει είναι misfire, το κουμπί δηλαδή δεν πιάνει καλά, άλλες φορές πατάει, άλλες όχι. Αυτό το πρόβλημα 99% είναι θέμα του κουμπιού, οπότε και θα το αλλάξουμε. Για να ανοίξουμε το μοντάκι πρέπει να ξεβιδώσουμε τις βίδες. Αυτές είναι Torx TAF 5. Σειρά έχει ο κονέκτορας 510. Και μετά απλά τραβάμε για να βγάλουμε το εσωτερικό. Οι βίδες που βρίσκονται στο εσωτερικό είναι όλες Philips, σταυρόβιδες δηλαδή. Αυτό είναι το κάτω καπάκι που συγκρατεί τις επαφές των μπαταριών. Θα το βγάλουμε και αυτό για να βγάλουμε όλο το πλαίσιο. Η οθόνη είναι κολλημένη στο άσπρο πλαστικό πλαίσιο. Θα ρίξω ισοπροπυλική αλκοόλη για να διαλύσουμε την κόλλα. Και σιγά σιγά με πολύ προσοχή για να μην σπάσει η οθόνη τη σηκώνουμε για να τη βγάλουμε από το πλαίσιο. Και τώρα είμαστε έτοιμοι, ξεκουμπώνουμε το πλαίσιο από την πλακέτα και το αφαιρούμε. Θα ξεβεβαιώσω για το καπάκι που συγκρατεί τις επαφές των μπαταριών από την επάνω μεριά. Και βγήκε και η θήκη των μπαταριών. Τώρα μένουν τα καλώδια που συνδέουν την πλακέτα με τον ατμοποιητή. Θα τα ξεκολλήσω και αυτά για να βγάλω εντελώς την πλακέτα έξω.
Για να αφαιρέσω το παλιό το κουμπί θα χρησιμοποιήσω ε, καλάι χαμηλής τήξης. Αυτό λιώνει σε πολύ χαμηλές θερμοκρασίες και έτσι όταν αναμειχθεί με την κανονική κόλληση χαμηλώνει όλη τη θερμοκρασία και βγαίνει πιο εύκολα το κουμπάκι. Αυτό γιατί αλλιώς θα έλειωνε το πλαστικό κουμπί. Τώρα εκεί με το κολλητήρι πήρα παραμάζωμα και τον πυκνοτή δίπλα, αλλά δεν πειράζει, θα το βάλω αργότερα στη θέση του. Έτσι λοιπόν με χαμηλή σχετικά θερμοκρασία βγαίνει εύκολα τώρα το κουμπί. Καθαρίζουμε τις νησίδες από τις παλιές κολλήσεις. Και είμαστε έτοιμοι να κολλήσουμε το καινούριο κουμπί. Τώρα θα κολλήσω πίσω τον πυκνοτή που είχα βγάλει κατά λάθος. Θα ξανακολλήσω τα καλώδια του κονέκτορα 510. Και είμαστε έτοιμοι. Καιρός να τα βάλουμε πίσω όλα, επανασυναρμολόγηση. Τελικός έλεγχος. Το κουμπάκι τώρα δουλεύει μια χαρά, δεν χάνει κλικ. Και η επισκευή ήταν επιτυχημένη.